αρχίζουμε. Ψηφίζουμε, βγάλτε τα βιβλία σας. Σώστε την υγεία σας. Διάβασε το μάθημα. Μάθημα ανάθεμα. Εργαστήρια και χαρά. Ψηφισμένη ξένιαση. Κοίτα τι αρχαίοι θεοί. Το Σάββατο και Κυριακή. Δευτέρα κάτι εγώ, την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι, την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί, καρανταρανταραρα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Πρώτη ώρα ανάγνωση, Την ανάγνωση. δεύτερη αριθμητική. Ομελέτα με πήρε. Ποιος θα δει στο πίνακα. Ό,τι πίνει ο πίνακας. Μην ακούς το τρεμουδιά. Καθαμέα λιχουδιά. Παρακάτω ποιος θα πει το Σαββάτο και Κυριακή. Δευτέρα κάτι εγώ, την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι, την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί, ρα-ρα-ρα-ρα-ρα-ρα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Η ζωή είναι δύσκολη, Τα ίδια πάλι θα μας πει. πρέπει να προσέχετε. Πώς τον αντέχετε. Πρέπει να διαβάζετε. Άστον να κουράζετε. Και αυτό με το μέλλον σας. Βάλτε το καπέλο σας. Τους δασκάλες συμβουλή, σχόλιο σημαίνει φυλακή. Δευτέρα κάτι εγώ, την Τρίτη δεν αντέχω. Τετάρτη πως βαριέμαι, την Πέμπτη δεν κρατιέμαι. Παράσκευη πρωί, ρα-ρα-ρα-ρα-ρα-ρα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Θέλετε να συνεχίσουμε? Θα κάνεις το δάσκαλο. Ρα-ρα-ρα-ρα. Από όλες τις ημέρες η Κυριακή μ' αρέσει. Θέλετε να κλείσει το σχολείο? Όχι, εδώ και τώρα. Εδώ και τώρα. Σας τις πάω, αλλά επειδή έχουμε ένα κομμάτι για το τέλος, μην είναι το χοκι-πόκι, να είναι το σκουπάκι, ας πούμε. Εντάξει. Δεν είναι κάτι συγγνώμη που σας τις πάω τώρα, αλλά και εγώ τώρα το έμαθα. Γενικά όμως κάνεις χόκι-πόκι. Γενικά χοκι-πόκι ναι κάνω. Ναι. Χόκι πόκι συνέχεια, εγώ τον έχω δει θέλεις. να κάνει. Ναι, και από εδώ και το κουνάω όπως μπορώ και τέτοια. Κάθε μέρα χόκι πόκι. Αυτό. Εντάξει, εγώ το δέχομαι αυτό. Σας τη χάλασα, το καταλαβαίνω. Αλλά ήθελα πάρα πολύ να παίξουμε το σκουπάκι, γιατί το υποσχέθηκα κιόλας. Μετά θα εκτεθώ. Σήμερα δεν θα χωρίσουμε τον κόσμο δεξιά και αριστερά. Καλό είναι να μην το κάνουμε αυτό γενικά. Και οπότε όλοι μαζί όταν θέλουμε τραγουδάμε. Θα το δείτε, είναι πολύ απλό. Το βοηθάω. Desember মাসের উপলক্ষে এদেশের মেলা বসছে কত সুন্দরভাবে ছোট ছোট কার দিয়ে ঘর বানিয়ে মেলা বসছে। এই দেখেন মাটি দিয়ে কত সুন্দরভাবে ডিজাইন করে এবং
χαίρομαι πάρα πολύ. Είμαστε η Kids Radio Banda. Πολύ ωραία. Καλές γιορτές να έχετε, να περάσετε υπέροχα την πρωτοχρονιά, να περιμένετε πώς και πώς αυτό τον υπέροχο Άι Βασίλη τι θα φέρει. Δεν ξέρω τι παραγγελίες έχετε κάνει. Καλή χρονιά και επίσης μην ξεχνάμε ότι η αλλαγή χρονιάς কত সুন্দর নাগরদোলা। দ্বীপ দেখো, এত সুন্দর নাগরদোলায় চড়তে পারলা না। কত সুন্দর দেখো দ্বীপ। কি সুন্দর গাড়ি ঘোড়া, হাতি সবই আছে, নৌকা দেখছো দ্বীপ? কত সুন্দর গো দ্বীপ, দেখো। আমাকে দ্বীপ আইসারাই চড়বো, দ্বীপ আসলেই চড়বো। দ্বীপের কোনো